Γεια σας, το Κρόκ εδώ. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς να καταγράφετε την οθόνη σας, όπως το κάνουμε και εμείς σε κάθε βίντεο. Λοιπόν, θα χρειαστείτε ένα πρόγραμμα το οποίο λέγεται Bandicam, το οποίο θα το κατεβάσετε από το Google. Έχω μπει κάπου αλλού. Λοιπόν, πάμε στο Google. Λοιπόν, και αναζητάμε το Bandicam. Λοιπόν, μπαίνουμε στο πρώτο, θα μας βγάλει download. Λοιπόν, και αυτή είναι η σελίδα που θα κατεβάσουμε το Bandicam. Λοιπόν, αφού φορτώσει, θα πατήσετε το δεύτερο download και θα κατεβεί. Λοιπόν, θα σας βγάλει μια καρτέλα που θα λέει επόμενα και εγκατάσταση. Θα κατεβεί, τέλος πάντων, και αφού κατεβεί θα πάμε στο πρόγραμμα για να το ρυθμίσετε. Θα πάτε στο πρόγραμμα για να το ρυθμίσετε. Λοιπόν, αν θέλετε, ας πούμε, να φαίνεται, βασικά προσθέτετε αυτά και πάτε στις ρυθμίσεις. Αν θέλετε όμως να φαίνεται και το πρόσωπό σας, πατάτε και προσθήκη webcam. Λοιπόν, εδώ είναι για το webcam, το οποίο είναι, όπως σας είπα, να φαίνεται το πρόσωπό σας στην οθόνη, που εμείς δεν το προτιμούμε. Λοιπόν, πατάτε εδώ αν θέλετε, στο προσθήκη webcam στο βίντεο, και εδώ, σε αυτά τις τελείες, βάζετε που θέλετε να φαίνεται το παραθυράκι με το πρόσωπό σας. Λοιπόν, πατάτε OK αφού τελειώσετε. Στον ήχο, πατάτε το μικρόφωνο συσκευή ήχου USB, είναι το τελευταίο, και εδώ θα πατήσετε τα Windows σας. Ας πούμε, αν έχετε Windows 8 θα λέει Win 8, ή αν έχετε Windows XP θα λέει Win XP. Λοιπόν, πατάτε OK, αν λίγο θα πατήσω όχι. Και για να καταγράψετε το βίντεο θα σας βγάλει πάνω μια καρτελίτσα, η οποία θα έχει το REC, πώς τραβάμε το βίντεο, που θα πρέπει να το πατήσετε για να βγάλετε το βίντεο. Λοιπόν, σε αυτήν την μπάρα που θα έχει και το REC έχει και κάτι μολύβια. Έχει και ένα σετ ζωγραφικής που μπορείτε, ας πούμε, να ζωγραφίσετε κάπως έτσι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι για να μπορείτε κι εσείς να καταγράφετε την οθόνη σας. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε like και εγγραφείτε στο κανάλι μας, ώστε να ενημερώσετε για τα καινούργια μας βίντεο.